Γεια σας. Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για την διαφορά μεταξύ τριφασικού και μπράσετ κινητήρα του κλασικού καρβουνάτου. Λοιπόν, όπως ξέρετε, η χρήση τηλεκατευθυνόμενου σκάφους για το ψάρεμά μας πάει πολλά χρόνια πίσω. Έχω ψάξει και έχω βρει ότι χρησιμοποιούμε τηλεκατευθυνόμενα σκάφη για ψάρεμα σχεδόν από τη δεκαετία του 80. Στη δεκαετία του 80, ως γνωστόν, δεν υπήρχαν τότε οι τριφασικοί κινητήρες, οι μπράσελες που υπάρχουν σήμερα, και δεν υπήρχε και η τεχνολογία που υπάρχει σήμερα όσον αφορά τηλεκατευθύνσεις και όλο αυτόν τον εξοπλισμό που μας παρέχει σήμερα η τεχνολογία για την κατασκευή του σκάφους. Λοιπόν, οπότε θα συγκρίνουμε ένα σκαφάκι P3 το οποίο έχει κινητήρα μπράσετ, καρβουνάτο, και ένα σκαφάκι P3 ίδιας τεχνολογίας, ίδιας κατασκευής, εφοδιασμένο με έναν κινητήρα μπράσελες, τριφασικό. Ας μιλήσουμε λίγο ποια είναι η διαφορά από τεχνικής άποψης μεταξύ του μπράσελες και του μπράσετ, του καρβουνάτου. Ο καρβουνάτος κινητήρας, όπως το λέει και το όνομά του, αποτελείται από ένα στάτη και ένα ρότορα, ο οποίος συνήθως ο στάτης, το εξωτερικό σημείο του μοτέρ, να το πούμε έτσι, είναι μεταλλικό και έχει τους μαγνήτες μέσα, και ο εσωτερικός ο ρότορας είναι το σημείο που έχει το ποινίο, το οποίο με δύο καρβουνάκια, με δύο ψύχτρες, γι' αυτό λέγεται και μπράσετ, από εκεί βγαίνει το όνομά του, καρβουνάτος, έχει δύο καρβουνάκια τα οποία εφάπτονται στο ρότορα και δίνοντας την κατάλληλη τάση δημιουργούν ένα μαγνητικό πεδίο γύρω από τους μαγνήτες και περιστρέφεται. Το μπράσελες, από την άλλη μεριά, είναι ένα μοτέρ το οποίο έχει και αυτό μαγνήτες στο εξωτερικό ή στο εσωτερικό, γι' αυτό ονομάζονται και out runner ή in runner, δηλαδή γυρίζοντας ο ρότορας ή γυρίζει ο στάτης, που τις περισσότερες φορές πλέον στα σκαφάκια χρησιμοποιούμε στα πιο απλά σκαφάκια μοτέρ μπράσελες, τα οποία γυρίζει ο στάτης και όχι ο ρότορας, και αυτό το μοτέρ δεν έχει καρβουνάκια, δηλαδή δεν έχει ψύχτρες. Γυρίζει απλά επαγωγικά, διότι δημιουργούμε ένα παγωγικό φορτίο, ένα παγωγικό ρεύμα στα ποινία του, σε τρία ποινία που χρησιμοποιεί στο ΑΒΓ, και με αυτόν τον τρόπο γυρίζει το μοτέρ και προκαλεί την κίνηση στην προπέλα μας κτλ. Αμέσως με την επεξήγηση που σας έκανα, διαπιστώνουμε ότι ένα πλεονέκτημα που έχει ο τριφασικός κινητήρας, ο μπράσελες, είναι ότι δεν έχει καρβουνάκια. Οπότε δεν έχει τη συντήρηση που ίσως θα είχε ο καρβουνάτος. Βέβαια, στη δική μας περίπτωση, δηλαδή στην κατασκευή σκαφών, ακόμα και ο καρβουνάτος δεν χρειάζεται καμία συντήρηση, διότι τα καρβουνάκια που έχει πάνω αντέχουν για πάρα πολλά χρόνια. Και θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Σκεφτείτε ότι τα ηλεκτρικά παράθυρα στο αυτοκίνητό μας ή το βεντιλατέρ του αυτοκινήτου στο αυτοκίνητό μας έχει κινητήρα καρβουνάτο, μπράσετ, και τα καρβουνάκια δεν τα αλλάζουμε ποτέ. Δηλαδή, σε μια διάρκεια, μια ζωή αυτοκινήτου, δηλαδή που χρησιμοποιήσουμε ένα αυτοκίνητο 10-15 χρόνια, δεν έχει τύχει ποτέ να αλλάξουμε καρβουνάκια στο βεντιλατέρ ή στα ηλεκτρικά παράθυρά μας. Και κάτι ακόμα πολύ σημαντικό, σκεφτείτε ότι το αυτοκίνητο δεν σταματάνε ποτέ να λειτουργούν. Πόσο άλλο σε ένα σκαφάκι που το χρησιμοποιούμε μια φορά το Σαββατοκύριακό μας ή μια φορά το μήνα. Οπότε και στις δύο περιπτώσεις, είτε έχουμε μπράσελες είτε μπράσετ, δεν έχουμε συντήρηση στον κινητήρα. Πάμε να δούμε τώρα τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα του καθενός από τους δύο κινητήρες μας. Πλεονεκτήματα που έχει ο μπράσετ, ο καρβουνάτος. Έχει πολύ μεγάλη ροπή, δεν καταστρέφεται εύκολα όπως καταστρέφεται ο μπράσετ, έχει μεγαλύτερη αντοχή δηλαδή στις καραπονήσεις, δεν ζεσταίνεται τόσο πολύ όπως ζεσταίνεται ο μπράσελες, δουλεύει σε χαμηλές θερμοκρασίες, είναι σχετικά πιο οικονομικό στην κατανάλωση, διότι όπως προανέφερα είναι πιο χαμηλές οι θερμοκρασίες του και το ζόρι που τραβάει, να το πω έτσι. Και γενικά ο μπράσετ, ο κινητήρας, ο καρβουνάτος, είναι ένας κινητήρας που θα λέγαμε, αν το συγκρίναμε δηλαδή με έναν δίζελ και με έναν βενζινοκινητήρα, να πούμε ότι είναι ο πετρελαιοκινητήρας της οικογένειας. Οπότε οι πετρελαιοκινητήρες, ως γνωστόν, έχουν μεγάλη ροπή, οπότε δουλεύουν πιο αργά και αντέχουν περισσότερα χρόνια. Μειονεκτήματα. Μειονεκτήματα του καρβουνάτου είναι ότι έχουν πολύ μεγάλο βάρος. Σκεφτείτε ότι ένας καρβουνάτος αντίστοιχος σε βατ με έναν μπράσελες να ζυγίζει έως και 1 κιλό ή 2 κιλά παραπάνω από τον άλλο. Και δεν κάνω λάθος, όταν μιλάω για κιλά, ναι, είναι κιλά. Δηλαδή, ένας μπράσελ όπως είναι του P3 ζυγίζει 100, ενώ σε ένα μπράσελες όπως είναι του P3 ζυγίζει 300 γραμμάρια. Οπότε καταλαβαίνετε ότι είναι 1 κιλό παραπάνω στο βάρος. Άλλο μειονέκτημα που έχει είναι ότι με το λάθος, αν τον τοποθετήσουμε λαθασμένα ή κάνουμε λάθος στην επιλογή προπέλας κτλ., καταναλώνει περισσότερη μπαταρία, πολύ περισσότερη μπαταρία από τον μπράσελες. Και ένα άλλο μειονέκτημα που έχει ο μπράσετ είναι ότι είναι αργός.
έχει χαμηλές στροφές. Αλλά αυτό μεταφράζεται σε ροπή, έχει πάρα πολύ μεγάλη ροπή. Πάμε να δούμε τώρα τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα του brushless κινητήρα του τριφασικού. Πλεονεκτήματα: ελαφρύς, οικονομικός όσον αφορά την απόδοσή του, υψηλή απόδοση, πολύστροφος και γενικά είναι πιο καλός σε τεχνολογία όσον αφορά τον brushless. Γι' αυτό σιγά σιγά, όπως βλέπετε, πολλά πράγματα ακόμα και στην καθημερινή μας ζωή, εργαλεία, στο αυτοκίνητο, παντού έχουν αρχίσει και αντικαθιστούν τους brushless κινητήρες με τους brushless. Μειονεκτήματα: υψηλή θερμοκρασία, θέλει ψήξη, διότι ζεσταίνεται πολύ εύκολα λόγω της μεγάλης ισχύς, ζεσταίνεται πολύ εύκολα ο brushless. Και ένα βασικό για μας, στα σκαφάκια μας, μειονέκτημα, είναι ότι καταστρέφεται πολύ εύκολα, δηλαδή δεν σηκώνει λάθη. Ενώ σε αντίθεση ο καρβουνάτος, αν θα μας πιάσει την πετονιά, παραδείγματος χάσει την προπέλα, μπορεί να την τυλίξει όλη, να μην σταματήσει και να συνεχίσει να λειτουργεί. Ενώ σε αντίθεση ο brushless, αν θα πιάσει κάτι στην προπέλα, καταστρέφεται ή ο κινητήρας ή λόγω της μεγάλης έντασης ρεύματος που ανεβάζει, θα καταστρέψει το speed controller. Πάμε να δούμε τώρα στην πράξη ποιες είναι οι διαφορές του ενός με το άλλο κινητήρα, αφού εδώ, όπως βλέπετε, έχουμε δύο σκαφάκια, 2x3 Wave, τα οποία είναι πανομοιότυπα, είναι ακριβώς στημένα το ίδιο, με GPS, με G-Box, με τα ίδια σερβο, τα πάντα. Το μόνο που αλλάζει είναι οι κινητήρες και οι προπέλες φυσικά. Το ένα είναι εφοδιασμένο με ένα brushed καρβουνάτο κινητήρα, το οποίο η Αιγαίο τον εγκαθιστά στα σκαφάκια της εδώ και πολλά χρόνια. Είναι πολύ αξιόπιστος και πολύ δυνατός και πολλοί το προτιμούν. Και έναν P3 Wave πάλι ακριβώς όπως το προηγούμενο, το οποίο είναι εφοδιασμένο με έναν brushless κινητήρα, τριφασικό, αλλά μεγάλης ροπής, χαμηλών στροφών, είναι 600 kV. Όσοι γνωρίζετε από brushless καταλαβαίνετε τι εννοώ. Και να πω κάτι εδώ, ότι στα brushless motor, όσο πιο χαμηλά κατεβαίνουμε σε στροφές, τόσο ανεβαίνουμε σε ροπή. Δηλαδή έχουμε λίγο περισσότερη δύναμη και γι' αυτό το λόγο προτιμούμε να βάζουμε τέτοια motor στα δικά μας σκαφάκια, διότι προορίζονται για χρήση σε ψάρεμα και όχι για αγωνιστικά ή για παιχνίδι κτλ. Πάμε να δοκιμάσουμε τώρα τα δύο σκαφάκια για να δούμε στην πράξη ποιες είναι οι διαφορές τους όσον αφορά την οικονομία της μπαταρίας, όσον αφορά την έλξη, τη δύναμή τους σε κιλά, την ταχύτητά τους και τη θερμοκρασία τους. Αυτά που δηλαδή απασχολούν πιο πολύ από όλους στο ψάρεμά μας. Λοιπόν, πάμε να δούμε στην πράξη τι κάνουμε. Αυτό εδώ πέρα, όπως βλέπετε, είναι ένα P3 Wave, εφοδιασμένο με brushed κινητήρα, δηλαδή καρβουνάτο. Εφοδιασμένο επίσης με μια τετράφθορη μπρούτζινη προπέλα 60 χιλιοστών, δηλαδή 6 πόντους διάμετρο. Πάμε να δούμε λίγο τώρα το ίδιο P3 αλλά με brushless κινητήρα. Εδώ βλέπουμε την προπέλα του P3 Wave με brushless κινητήρα. Βλέπετε η διαφορά είναι ότι η προπέλα μας σε αυτή την περίπτωση είναι 47 χιλιοστά δεύτερη, διότι οι στροφές είναι περισσότερες και δεν θέλουμε να καταστρέψουμε τον κινητήρα μας. Λοιπόν, όπως βλέπετε αυτή τη στιγμή έχω το P3 Wave στα χέρια μου, ένα P3 Wave GPS, το οποίο είναι εφοδιασμένο με brushed κινητήρα, καρβουνάτο, με την προπέλα που σας έδειξα προηγουμένως στην 60 την τετράφτερη. Πάμε να δούμε κατανάλωση, μέγιστη ταχύτητα και θα δούμε και κάτι ακόμα το οποίο είναι πολύ σημαντικό, είναι η δύναμη έλξης σε κιλά, δηλαδή πόσο μπορεί να τραβήξει παραπάνω ή πιο λίγο σε σχέση με τον brushless που θα δείξω μετά. Αυτό εδώ πέρα είναι ένα module GPS, το οποίο τι κάνει αυτό, εκτός από το G-Box που μετράει ταχύτητα, αυτό μετράει ταχύτητα ακριβές. Οπότε θα τοποθετήσουμε αυτό το πραγματάκι μέσα στο σκαφάκι μας, θα μας μετρήσει τη μέση ταχύτητα αλλά και την τελική ταχύτητα που έχει το σκάφος, έτσι ώστε να ξέρουμε ακριβώς ποια είναι η ταχύτητα του σκάφους σε μέγιστες στροφές. Πάμε να το κάνουμε, πάμε να το δούμε. Πάμε να δούμε τώρα μέγιστη ταχύτητα του P3 Wave με καρβουνάτο κινητήρα. Σύμφωνα με το G-Box, η ταχύτητά του αυτή τη στιγμή είναι περίπου 11 χιλιόμετρα την ώρα. Θα δούμε και το όργανο μέτρησης ταχύτητας που έχω βάλει μέσα στο σκάφος, οπότε θα δούμε ποια είναι η ταχύτητά του. Και ένα άλλο πλεονέκτημα, το έλεγα έτσι, του καρβουνάτου, ότι είναι σχετικά λίγο αθόρυβος σε σχέση με τον brushless. Λοιπόν, πάμε να βγάλουμε το σκάφος έξω. Έχει μετρήσει περίπου όσο μέτρησε το G-Box
13 χιλιόμετρα την ώρα. Μεταφράζεται περίπου σε 6-7 μίλια, περίπου εκεί. Έτσι είναι σχεδόν τα μισά από τα μίλια, είναι σχεδόν τα μισά από τα χιλιόμετρα. Πάμε να δούμε τώρα την ταχύτητά του στο Μπράσελες. Μηδενίζω εδώ, τα λέμε σε λίγο. Μπροστά είναι το GPS με το G-Box, το ίδιο είναι και στο καρβουνάτο. Και αναμένουμε λίγο να πιάσουμε δορυφόρους και στο ένα αλλά και στο άλλο, δηλαδή και στο G-Box και στο GPS. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή έχει πιάσει το G-Box, αναβοσβήνει γρήγορα, το GPS μας είναι έτοιμο, πατάμε το G-Box για να μηδενίσουμε τα μέτρα αν δεν είναι 0, στη δικιά μας έντοση είναι 0 και πατάμε και 3 δευτερόλεπτα το GPS για να λοκάρει το σημείο. 1, 2, 3. Πάμε να δούμε τώρα το P3 με Μπράσελες κινητήρα. Τοποθετούμε το όργανο μέτρησης ταχύτητας μέσα στο σκαφάκι μας. Θα το μηδενίσουμε. Record 0. Πάμε να δούμε τώρα ταχύτητα P3 με Μπράσελες. Βέβαια έχει αρχίσει και έχει δυναμώσει πάρα πολύ ο Νοτιάς και αυτό επηρεάζει λίγο την ταχύτητα, αλλά θα το δούμε σε γενικές γραμμές ποια είναι η ταχύτητά του. Σε σχέση με τον Brusseless, το καρβουνάτο, ταχύτητα εδώ γράφει 14 χιλιόμετρα την ώρα, ενώ με τον Brusseless 15-16, ενώ με τον Brusseless, αν θυμάμαι καλά, δείχνει 13. Δηλαδή η ταχύτητα είναι σχεδόν η διπλή σε σχέση με το καρβουνάτο. Αλλά για το λόγο του αληθές και για την ακρίβεια θα δούμε το όργανο που έχουμε βάλει μέσα από το GPS. Και όπως ακούτε, δεν ξέρω αν ακούγεται στο βίντεο, ο Brusseless είναι λίγο πιο θορυβώδης σε σχέση με τον Brusseless. Λοιπόν, θα το βγάλουμε έξω τώρα. «19». Σχεδόν η διπλή ταχύτητα από τον Brusseless, από τον καρβουνάτο. Πάμε να δούμε τώρα έλξη. Πόσο δυνατό είναι το ένα σε έλξη και πόσο δυνατό το άλλο σε έλξη. Με κιλά. Εδώ έχουμε το σκαφάκι το οποίο έχει Brusseless κινητήρα, τριφασικό, και πάμε να δούμε πόσο δυνατή είναι η έλξη. Έχουμε τοποθετήσει μια ζυγαριά εδώ, η οποία θα μας παραδείξει τη δύναμη έλξης που έχει το σκάφος. Είναι 2.700 με Brusseless. Πάμε να δούμε τώρα να ετοιμάσουμε το καρβούνατο. Brusseless, σκάφος, 1 κιλό πιο βαρύ λόγω του κινητήρα. Κουμπώνουμε πάνω το νήμα μας. Δύο, 3, 4 κιλά έλξη. Σχεδόν ο διπλάσιος από το 4. Σχεδόν ο διπλάσιος από τον Brusseless. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα το τελευταίο τεστ που είπαμε πριν. Το πιο άλλο είναι από την κατανάλωση μπαταρίας. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή η μπαταρία μας στον Brusseless, είναι 16,41 μας γράφει η τηλεμετρία μας. 16,4 δηλαδή. Θα το τρέξουμε με χρονόμετρο ακριβώς 2 λεπτά. Η λειτουργία της Flysky έχει ένα tip το οποίο δεν ξέρουν πολλοί και είναι ο χρόνος. Πάμε να κοπήσουμε λίγο το χρόνο. Αρχίζει και μετράει ο χρόνος όπως βλέπετε. 4 δευτερόλεπτα, 5. Πάμε να ξεκινήσουμε να μετρήσουμε πόσο χρόνο θα κάνει στα 2 λεπτά. Στα 20 δευτερόλεπτα, 2 λεπτά, δηλαδή 2 και 20 σε μέγιστη ταχύτητα. Πάμε να το δούμε. Λογικά ο καρβουνάτος λόγω ροπής και λόγω χαμηλών στροφών θα είναι πιο οικονομικό σε κατανάλωση μπαταρίας σχέση με τον Brusseless. Θα το δούμε σε λίγο στην πράξη. Η μπαταρία μας πήγε στο 16,2, οπότε κατέβηκε 0,2 του volt. Είναι πολύ χαμηλή
η ένδειξη, πολύ λίγα, τα 0,2. Από 16,4. Πάμε να δούμε το άλλο, το Brushless. Ετοιμάζουμε το Brushless, να δούμε κατανάλωση. Η μπαταρία μας αυτή τη στιγμή είναι 16,50 ακριβώς. 8, 9, 10 ξεκινάω. Το μέγιστη ταχύτητα. Για 2 λεπτά. Δεν έχει καμία σχέση και η συμπεριφορά του σκάφους. Το Brushless είναι πιο νευρικό, πιο γρήγορο. Βέβαια, όπως έχω πει και στο προηγούμενο βίντεο, η δρόψη στα δικά μας σκάφη είναι καθαρά τυπική, διότι ακόμα και χωρίς υδρόψη το σκάφος δουλεύει κανονικά, δεν παθαίνει κάτι. Διότι τα σπίκο υδρόλου που φοράμε είναι πάρα πολύ μεγάλα σε αμπέρ. Η κατανάλωση είναι περίπου στα 20, οπότε δεν παθαίνει κάτι. Είναι στο 1,44, το βγάζω σιγά σιγά έξω, να το πετύχουμε ακριβώς στα 2 λεπτά και 10 δευτερόλεπτα. Όπως το περίμενα. Λοιπόν, η μπαταρία εδώ τώρα είναι 16,10. Δηλαδή έχει κατέβει 0,3. Δηλαδή έχει κατέβει σχεδόν, όλο έχει κατέβει 0,2, αυτό έχει κατέβει 0,3. Οπότε η σχέση τους είναι περίπου στο 20 με 30%. Αλλά μας διαφύγει κάτι. Πιο γρήγορο σκαφάκι, πιο αργό. Μπορεί να μας κατανάλωσε 20% περισσότερο μπαταρία σε σχέση με τον Brushless, αλλά έχει διανύσει μεγαλύτερη απόσταση, διότι η ταχύτητά του είναι σχεδόν διπλή. Οπότε σε 2 λεπτά, μιλούμε λίγο ότι φυσάει πάρα πολύ. Οπότε στα 2 λεπτά το ένα, ας πούμε ότι μπορεί να έκαψε 0,2 μπαταρία, αλλά πήγε σε μια απόσταση 100 μέτρων, ενώ το άλλο έκαψε 0,3 μπαταρία, αλλά πήγε σε μια απόσταση περίπου 200 μέτρα, δηλαδή το διπλό. Οπότε είναι το ένα το άλλο σε σχέση με την κατανάλωση και την αυτονομία της μπαταρίας, το ένα επί 3 με το άλλο επί 3, με Brushless και με Brushless. Λοιπόν, αυτές ήταν οι βασικές διαφορές, αυτή ήταν η σύγκριση. Και να πω εδώ ότι το πιτρία με το καρβουνάτο και το πιτρία με το Brushless έχει πολλούς αντίστοιχα υποστηρικτές. Κάποιοι πελάτες δεν αλλάζουν με τίποτα το πιτρία το Brushless και κάποιοι άλλοι δεν αλλάζουν το Brushless. Να πω εδώ ότι χρησιμοποιούν το ένα και το άλλο σε διάφορες τεχνικές, όπως είναι το παραγάδι, όπως είναι το heavy casting, όπως είναι το casting. Το ιδανικότερο για παραγάδι είναι το Brushless φυσικά, γιατί έχει μεγαλύτερη έλεξη, όπως είδαμε προηγουμένως στο βίντεο. Πιο άνετο, δεν έχει θερμοκρασίες κτλ. Διότι τα παραγάδια φέρνουν λίγο ζόρι. Τραβάνε λίγο ζόρι τα σκαφάκια. Ενώ αν θέλετε την τεχνική του heavy casting ή του casting, το Brushless είναι πιο ιδανικό, διότι σας βγάζει περισσότερες βολές και πιο εύκολα και πιο άνετα. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ παιδιά, θα τα ξαναπούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια χαρά.